Make sure λήψη πρώτη. Τώρα δηλαδή εσείς περιμένετε να πάρουμε ένα μικρόφωνο στο χέρι, να σηκωθούμε σε βάθρο και να αρχίσουμε να μιλάμε για καμιά ώρα για το τι κάνουμε, ποιοι είμαστε και τα σχετικά. Αφού μας ξέρετε. Θα τα πούμε όλα πολύ γρήγορα, πολύ περιεκτικά σε ένα βιντεάκι όπως μας έχετε συνηθίσει να επικοινωνούμε όλη την πληροφορία που αφορά εμάς, το χιούμορ μας και την ιδιωτική ασφάλιση. Έβαλα το σοκάκι μου τώρα, οπότε πάμε να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Εκτός από την ηθική και την ενσυναίσθηση που μας χαρακτηρίζουν, υπάρχει και το πάθος για τη δουλειά μας, για το επάγγελμά μας, το επάγγελμα του ασφαλιστικού συμβούλου ή όπως κάποιοι άλλοι λένε ασφαλιστικού διαμεσολαβητή. Το πάθος λοιπόν για αυτό το επάγγελμά μας οδηγεί στην καινοτομία και την ανάπτυξη με ισχυρές τεχνολογικές βάσεις και δομές. Μόνο έτσι πιστεύουμε ότι θα δώσουμε την ποιότητα των υπηρεσιών που επιθυμούμε στους πελάτες και τους συνεργάτες μας. Όπως σε όλους σας είναι γνωστό, μέσω των social media κάνουμε την καλύτερη δυνατή προσπάθεια για να μάθει ο κόσμος την αξία της ασφάλισης, για να μεταδώσουμε την ασφαλιστική συνείδηση για το κοινό καλό όλου του κλάδου αλλά και της κοινωνίας. Βασικός κορμός της Make Sure είναι οι άνθρωποι μας, που είναι δίπλα στους πελάτες και τους συνεργάτες μας. Πάμε να τους δούμε. Έχουμε 64 συνεργάτες σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι συμβάλλουν στην επιτυχία και εξυπηρετούν χιλιάδες πελάτες. Τέλος, δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε το βασικό συνοδοιπόρο μας στην επιτυχία, την Open Insurance Agents, μια εταιρεία της οποίας εγώ, ο Γιώργος και ο Λευτέρης, είμαστε συνιδρυτές. Μια εταιρεία η οποία κατάφερε να αυξήσει τη διαπραγματευτική μας δύναμη, να αναπτύξει τα προϊόντα μας και να διευρύνει τη συνεργασία μας με όλους τους μεγάλους ομίλους υγείας, προσφέροντας έτσι μια διαφορετική, εξελιγμένη εμπειρία ασφάλισης στους πελάτες και τους συνεργάτες μας. Πολύ ωραία αυτά τα νούμερα, αλλά δεν θα είχαμε καταφέρει τίποτα χωρίς τους ανθρώπους για τους οποίους μιλήσαμε προλίγου, τους ανθρώπους της Make Sure, το βασικό κορμό της, και τους συνεργάτες μας. Οπότε, τους ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας γι' αυτό. Η Make Sure είναι εδώ, γιατί όλοι εσείς είστε εδώ. Plata o plomo.